Αυτό που μου αρέσει είναι ότι μπορώ να συγκεντρωθώ εύκολα και να δουλέψω έτσι σε ένα άνετο περιβάλλον. Ουσιαστικά δεν νιώθεις ότι απλά νοικιάζεις ένα χώρο, ένα γραφείο, αλλά ότι ανήκεις σε μια κοινότητα. Γεια σας! Είμαι η Δέσποινα, είμαι συγκοινωνιολόγος μηχανικός στην Innomop Consulting. Είμαστε σύμβουλοι μηχανικοί για έργα μεταφορών και ειδικευόμαστε στα ευφυή συστήματα μεταφορών, δηλαδή τεχνολογίες που εφαρμόζονται στις μετακινήσεις και τις κάνουν πιο έξυπνες, πιο ασφαλείς και πιο αποτελεσματικές. Στο Coho City έρχομαι τα τελευταία 3 χρόνια και είναι ένας χώρος που μου αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι πολύ οργανωμένος, πολύ καθαρός και διαθέτει παροχές που μπορούν να καλύψουν όλους όσους εργάζονται εδώ πέρα. Και αυτό που μου αρέσει είναι ότι μπορώ να συγκεντρωθώ εύκολα και να δουλέψω έτσι σε ένα άνετο περιβάλλον. Αυτό που ξεχωρίζω ιδιαίτερα στο Coho και μου αρέσει πολύ είναι η κοινόχρηστη κουζίνα, γιατί είναι ο χώρος που μπορείς να γνωρίσεις κόσμο, να συζητήσεις, να φας, να χαλαρώσεις. Και κάπως έτσι γνώρισα και μία από τις καλύτερες μου φίλες, τη Μαϊρένα, φιλιά Μαϊρένα. Αλλά αυτό που ξεχωρίζει ιδιαίτερα στο Coho είναι η ομάδα που το πλαισιώνει. Είναι εκεί και ενδιαφέρονται για μας ειλικρινά, για ό,τι χρειαστούμε. Και ουσιαστικά δεν νιώθεις ότι απλά νοικιάζεις ένα χώρο, ένα γραφείο, αλλά ότι ανήκεις σε μια κοινότητα και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ.